Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω εγώ με την αδερφή μου Minecraft. Εγώ θα είμαι το παιδί και η Ειρήνη η μαμά. Έχω φτιάξει και ένα σπίτι και θα παίξουμε πλούσια οικογένεια, έτσι θα το ονομάσω. Ας αρχίσουμε. Καθίστε πρώτα λίγο. Κάτσε, καθίστε λίγο. Η Ειρήνη σας χαιρετάει. Η Ειρήνη, μόλις που μπορείς να ξαναχαιρετήσεις. Μόλις το πω. Ωραία. Περίμενε. Χαιρέτα. Σας χαιρετάει. Λοιπόν, έχω φτιάξει και παιδική πισίνα. Να. Και έχω και μικρό skin. Μπορεί να το μεγαλώσω και να το ψάξω. Λοιπόν, ας αρχίσουμε τώρα. Λοιπόν, πάμε στις θέσεις. Ούψι. Ειρήνη, bye. Έφυγε λίγο η Ειρήνη, την περιμένω. Να κάνω το σπίτι. Τι ακούγεται έτσι. Διακόλλησε. Έλα. Σταματά λίγο. Το ξαναξεκίνησα, δεν το κατάλαβα. Τίποτα πρόβλημα, επειδή μου αρέσει πάρα πολύ το ποδήλατο. Λοιπόν, ότι θα μεγαλώσω λίγο πιο πολύ. Θα σας πω να έρχεται μια μέρα μαζί μου ονόματα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε. Αμέσως. Μόνο το σταματάω ξανά. Εσύ έλειψε μόνο 5 δευτερόλεπτα. Αλλά άλλα μου λέει το χρονόμετρο εδώ πέρα. Έσπασε κάτι. Είναι τι ακούστηκε έτσι. Κάτι έσπασε. Εσύ έσπασες κάτι. Εντάξει, πάμε. Δεν αρχίζουμε από τώρα. Είναι πάστες μας. Πάμε. Είναι. Ας τις μπήρες. Λοιπόν, πάμε. Βαριέμαι να κοιμηθώ. Άστα, μαμά, είναι νύχτα, καλή νύχτα. Εντάξει, είναι λίγο βγήκε από το παιχνίδι. Μου πατάς. Λοιπόν,
Είναι ξυμήλας ο Σολίτης. Δεν είναι... Πισίνα. Μαμά, πάω να μπω στη βαθιά μου πισίνα. Εντάξει, εγώ φεύγω λίγο. Βαθιά πισίνα. Μαμά, θα πνιγώ, ξέρω κονλίπι εγώ. Πάνε στο σωσίδι. Δες εδώ πέρα εγώ που ξέρω. Πάνε στη θάλασσα. Κάτσε, κάτι ξέχασα. Το άλογο σου. Ξέχασα το μαγιό μου. Δεν είναι εδώ η μαμά. Εύχομαι να μην τρέχει μπισκότα. Εγώ πάω λίγο στην πόλη. Χιχιχι. Θα σε αφήσω λίγα να πάρω το μαγιό μου. Εντάξει, μια τούρτα δεν πειράζει. Θα πάρω μια τούρτα. Και ούτε τούρτες να μην φας. Θυμάμαι πόσες έχω πάντως, 64. Πλάκα σου κάνω, έχω 63. Έχω τρένο. Πάρ' το ξυλάκι μου. Δεν είναι για να μαλώσει. Το μαγιό μου ξέχασα. Και 3, 2, 1, ταρά! Ωραία. Κάτι λείπει. Γράψε τώρα στα σχόλια τι λείπει πάνω μου. Καθίστε, δεν μ' αρέσει να με βλέπω. Προτιμώ να είμαι έτσι. Ορίστε. Έτσι είναι ωραία. Θα βάλω τώρα σε ντρούκια. Γιατί να μην με ξαναφέρω και να πω έξω. Βγες έξω. Είμαι έξω. Μέσα είσαι, είμαι σίγουρη. Πήρε τηλέφωνο. Αμά, που είσαι από το τηλέφωνο, μ' ακούς? Ακόμα ανοιχτό είναι? Κάτσε να το κλείσω. Το κλείνω. Μην ανησυχείς, έχω βάλει 100.000 τηλέφωνο. Σταμάτα, μαμά, κλείστο. Κλείνω. Σάκα το πάτο μου! Πάνε στη θάλασσα, επειδή σε έγινε την πισίνα κάτω.
να με ξαναχτυπήσει. Λοιπόν, έχουμε μόνο ένα τηλέφωνο, είμαστε πλούσιοι, δεν πειράζει. Θα το σπάσω. Τηλέφωνο. Τολμάς να ξαναχτυπήσεις? Γιατί έχουμε ένα τηλέφωνο? Άρα έχουμε κι άλλο, κάτσε. Λοιπόν, πού είναι? Συγγνώμη. Α, να το τηλέφωνο. Κολοκύθο μας χτυπάει τόση ώρα. Κάτσε να κάνω μια καρδούλα. Πόσο πολύ να πάω. Βάλε και άλλα TNT. Το τηλέφωνο, λέω. Έχει και άλλα τηλέφωνα εκεί κάτω. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν. Εντάξει, χάσει. Θα κραγεί? Όχι. Τώρα θα κραγούν αυτά τα μπλοκ. Ναι. Έγκραχες ορομός. Ναι. Πάω το τηλέφωνο. Σε λίγο θα έρθει η μαμά. Καρότα είναι αυτά οι πατάτες. Καρότα.
Έρχομαι με τσιτάκι. Μπορείς να πηδήξεις. Μπορείς να πηδήξεις από εδώ. Χωράς από εδώ είσαι. Τι θα δεις χώρεσες πρώτη φορά επιτέλους. Να, τι ωραία με το σπίτι μας είναι. Είναι. Ω, τι, έβαλε και η μαμά τέτοιο. Για να ακούσουμε. Ωραία, σήμερα λέω να πάω σπίτι, να πάρω το παιδί μου το μπισκότο και τις λεπάντα. Από ό,τι είδα στο πράγματα. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα να πάρουμε μπισκότα. Όσο πιο πολλά μπισκότα μπορούμε. Φτάσαμε πάλι. Τι χωρί, όλο ίδια είναι. Την πισινούλα μόνο έλειπε. Πρέπει να πάρουμε τα μπισκότα. Γρήγορα. Μόνο με κοπάνε στο κεφάλι. Ouch. Μας βλέπει η μαμά από τις κάμερες. Μαύρισα. Τι έγινε, τα μπισκότα αυτά είναι. Όχι, εντάξει. Θα τα βάλω πίσω. Ωραία τώρα. Έρχεται η μαμά. Κάτσε. Το άλογο θα το δει. Πρέπει να τα βάλω όλα σαν μικελάκι. Καλά, αν προλάβει να με δει με το άλογο θα πω πως έπαιζα με το άλογο από μαζί μου. Τώρα πρέπει να στολέψω. Πόσο δύσκολο θα είναι, εύκολο θα είναι. Τι φαίνεται το άλλο που πρέπει να έχει λίγο από εδώ και εκεί και εδώ, λίγο από εκεί, λίγο εδώ. Έτοιμο. Αχ, με το μαγιό έμεινα. Κάτσε να μην βγάλω όμως το μαγιό, θα μείνει. Κάτσε να πάω στην πισίνα να κολυμπήσω. Όταν έρθει η μαμά
Es nada más nada en día. Oh no. Oh, oh. Oh, dentro. Oh no. Wee. Out. Qué pesa. Casa. Se cosa. Qué bota. Boa. Ahí mamá. Kenapa? Nulis na kamu tipot kasi meron na sabi sinulam. Dada focus kota. Τώρα θα σε κλειδώσω. Bye. Ξέχασα ότι υπάρχουν και άλλα κλειδιά. Τι να κάνω. Τώρα θα την μάμα και θα πρέπει να σκοτώσω. Τρουκίνη σάμα. Μετά. Καλή νύχτα. Μόνο για σένα είναι. Ας δεν δω του σένα. Πρέπει να κάτι να με ξυπνήσει η μάμα. Καλημέρα. Φύγε από το σπίτι μου. Θα σε βοηθήσω. Τι κάνεις, ορίστε. Θα σε πάρω με σκηνή.
Μαμά, βρήκα κάποιον που θέλω να πάρουμε στο σπίτι. Μαμά, δεν θέλει αυτός εδώ πέρα να παίξουμε. Γεια σου φίλε μου. Δεν θα σου κάνω κοδές αυτό το γουρουνάκι. Μπορώ να το πάρω. Εσένα μπορώ. Έλα και εσύ μαζί μου. Πού πας? Πού είσαι φίλε μου? Φίλε μου? Φίλε μου? Φίλε μου? Πού είναι ο φίλος μου? Εσύ. Ακόμα σε μαλώνω γουρουνάκι. Να, σε κρατάω μέχρι και στο χέρι. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια. Πότε κλείνει? Δεν κλείνει το βίντεο.